κόκκινα φεγγάρια. Γκαράζι επεισόδιο. Τα βίντεο δεν θα τρώμε σουβλάκια. Κοίτα. Πάρε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Κώστα, έχεις ξανακάνει ταξίδι με ρο 12? Όχι. Αλλά με σένα συμβιβάτη δεν θα ήθελα να κάνω. Μα γιατί το λες αυτό? Γιατί ξέρεις να οδηγάς εσύ? Δεν ξέρω να οδηγάω. Ούτε κι εγώ. Ναι, αλλά βασίζομαι στο γεγονός ότι βλέπω πράγματα, βλέπω φωτογραφίες, γυναίκες γενικότερα. Ναι. Τραβάς το γυναικείο φύλλο. Εξαρτάται. Μα μη μου λες εμένα εξαρτάται, γιατί άμα το τραβάς το γυναικείο φύλλο, να πάμε μαζί ένα ταξίδι. Να επικαρπιστώ κι εγώ της καταστάσεως. Ωραία. Θα πάμε μια Ουκρανία. Ουκρανία. Στην πηγή. Κατευθείαν. Στην πηγή κατευθείαν. Βερόφι. Αντί να έρχονται αυτές εδώ, να πάμε εμείς εκεί. Είσαι μπροστά, φίλε. Τι να κάνω? Είσαι μπροστά. Μπράβο. Λοιπόν, οπότε θα ξεκινήσουμε με αυτό το ρο 12 Ναι. για να μπορέσουμε να φορτώσουμε κιόλας το γυρισμό. Πού να φορτώσουμε? Μάλλον θα σε αφήσω εσένα να σε φορτώσω εδώ. Φίλε, είναι το story τέτοιο. Δηλαδή, κατάλαβες, δηλαδή θα κάνουμε συνέντευξη απάνω σε ένα ρο 12, θα φορτώσουμε, θα πούμε. Κατάλαβες, είναι το story αυτό. Ναι. Ναι, πού να καταλάβεις και εσύ τώρα? Τι, άστο, εντάξει, Πού να ναι. καταλάβεις και εσύ? Καταρχήν, μπορεί να μπει το ρο 12 στην Ουκρανία? Εδώ μπήκε με τον πόλεμο. Το φέρανε οι Γερμανοί κάτω. Δεν θα μπει τώρα με εμάς? Αυτή ήταν σύμμαχοι των Γερμανών. Δεν νομίζω. Ναι, οι Ουκρανοί ναι, ήταν λίγο ταλαιπωρημένοι από τους Ρώσους και ήταν λίγο φιλογερμανοί. Τέλος πάντων. Εντάξει. Οπότε θα μας υποδεχτούν καλά. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, εν τω μεταξύ ξέρεις τι είναι ο σημαντικός εξοπλισμός ενός ρο 12? Ποιος? Βιβλία του Μητσάκη. Έλα, σοβαρά. Ναι, το ξέρεις το Μητσάκη? Πού το βρήκε? Έχει γράψει 12 βιβλία, λέει. Έχει γράψει ένα σετ αποδράσεις στην Ελλάδα. Έχει γράψει στους δρόμους της Αυστραλίας, της Ασίας, της Αφρικής, της Αμερικής. Καλό παιδί φαίνεται. Εντάξει, δεν τον έχω δει. Γιατί? Δεν έτυχε. Καλά, δεν παρακολουθείς τη μοτοσυκλέτα καθόλου? Όχι ρε φίλε, εγώ ταξίδια κάνω. Δεν έχω ώρα να κάτσω να διαβάσω βιβλία τώρα. Και τότε ποιος τα γράφει αυτά, ρε φίλε? Δεν ξέρω. Εσύ δεν είσαι ο Μητσάκης ο Κώστας? Εγώ είμαι. Με μπερδεύεις. Για ποιον μιλάς, για ποιον Μητσάκη μιλάς? Εδώ λέει, πώς το λέμε, μια κυρία. Εδώ λέει Κωνσταντίνο. Κωνσταντίνος, όχι Κώστας. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος. Α, εσύ είσαι ο Κωνσταντίνος. Ναι, ρε, εσύ. Άρα εσύ τα γράψεις αυτά. Ναι, αφού λες Κώστας, Κώστας δεν είμαι. Κωνσταντίνος, με ρε φίλε. μπερδεύεις. Πραγματικά δηλαδή με μπερδεύεις. Πραγματικά με μπερδεύεις. Άμα πια. Να σε ξεμπερδέψω, ρε φίλε. Τι Ναι, θες? έλα. Τι θες να σε. Άσε με τώρα, έχω τσατιστεί. Καλά, έλα, έτσι. Έχω τσατιστεί. Άσε με. Κωνσταντίνε Μητσάκη, λοιπόν. Τι σε όθησε να ξεκινήσει? Το πρώτο σου ταξίδι ήταν Μερτή 3,5. Ναι, Μερτή 3,5. Και πού πήγες? Κοίταξε, έκανα 2 ταξίδια. Πήγα κεντρική Ευρώπη, Αυστρία, Ελβετία, Ιταλία. Με το Ερτή? Με το RD, ναι. Έπαιρες ένα εξτή, ένα μηχανάκι της εποχής κάτι? Όχι, Πήγες με το RD μου άρεσε. Τη Λαδιέρα. Και μάλιστα στην Γερμανία κάποια στιγμή έφυγε και το ένα τσιμπουκόφωνο. Εντάξει, και σταματάει τροχέα και με σκίσανε. Δεν σου είπανε, κύριε, πάρτε το τσιμπουκόφωνο? Όχι, είχε φύγει το τσιμπουκόφωνο, με τσακώσανε και με πήγανε στο πλησιέστερο Yamaha Center. Με υποχρέωσαν και αγόρασα τσιμπουκόφωνο, το βιδώσαμε και έφυγα. Δεν σου κάνω πλάκα. Πλήρωσα 70.000 δραχμές τότε. Ό,τι είχα και δεν είχα. Το RD ολόκληρο πρέπει να κάνει τότε 600. Στην Γερμανία έχει άλλο ήδη, μοιάστο, μην το ψάχνεις. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση τώρα. Ναι. Λοιπόν, μετά φαντάζομαι τελειώσαν οι περιπέτειές σου. Δεν έκανες άλλο ταξίδι με δίχρονα μηχανάκια? Πήγα και ένα βόρειο κροτήριο και μετά το έδωσα. Με το RD το 3,5. Ναι. Και τι πήρες με το RD το 3,5? Μετά πήρα GPZ 600.
Δεν μ' άρεσε με το 5,5. Όχι, εμένα μου άρεσε ήταν όταν έφευγε το 5,5 πλέον από τη μόδα. Γιατί εγώ με το 5,5 δεν είχαμε μια ζωή. Και σε RD 3,5 ήσουν εχθρός του. Α, μπράβο. Και μετά πήρα το GPZ το 600. Ήμουν έτοιμος με τα λεφτά στο χέρι να πάρω RD 500. Αλλά κάποιος μέσωσε. Τι γλίτωσες, φίλε. Μέσωσαν, φίλε. Εγώ τα λεφτά. Εντάξει, μέχρι και τώρα το λιγουρεύομαι, το βλέπω. Όχι, όχι, αλήθεια. Το θέλω να το έχω συλλεκτικό. Ναι, εδώ στο χαλί και πράγμα το βλέπω. Ναι, όχι βολτά. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, GPZ 600. Με αυτό πήγα Αγγλία, πήγα βόρειες χώρες, Benelux. Εντάξει. Και μετά στο γυρισμό κάποια στιγμή το 88-89 πριν πάω φαντάζομαι παίρνα GSXR 7,5. Όταν βγήκε με το στρογγυλό το κολαράκι. Τουριστικό πολύ το μηχανάκι Πάντα. αυτό. Κοίταξε, εγώ στον καράζ μου είχα μια ζωή αράρ. Ποτέ δεν είχα ονόφι τουριστικά. Και τώρα έχω Hayabusa. Τι λες τώρα. Εγώ τι λέω. Το λες τουριστικό το Hayabusa. Όχι πολύ. Έλα, που είναι βαρκάδικο. Δηλαδή είναι διασταύρωση Blackbird με Berkman. Μ' αρέσει. Ναι, δεν είπατε Τα κάνει όλα γρήγορα. Ναι. Αυτό ξέρεις είναι καλό γιατί ξέρεις τι καλό έχουν αυτά τα μηχανάκια. Δηλαδή η κατηγορία αυτή, η ZZR, Ναι. το 400, Hayabusa, ξέρεις, αυτά ξέρεις τι καλό έχουν. Είναι ότι αναπτύσσουν τη σχέση μεταξύ των λαών. Ναι. Δηλαδή ας πούμε εσύ τώρα έχεις παντρευτεί δυστυχώς Χανιώτισσα. Ναι. Εγώ ευτυχώς από τα Χανιά είμαι, δεν παντρεύτηκα Χανιώτισσα. Αλλά πρόσεξε να δεις τώρα. Ας πούμε ότι εσύ τελικά δεν έβρισκες μία Χανιώτισσα, αλλά έβρισκες μία Βελγίδα. Ναι. Μπορείς κάλλιστα να πας ένα ημερήσιο στο Βέλγιο και να γυρίσεις, μετά να μείνεις και 15 μέρες στο Βέλγιο, να γυρίσεις να δεις ένα απόγευμα τη μάνα σου στα Χανιά, στην Αθήνα, στη Θήβα. Θήβα. Όχι. Πού? Βιτίνα. Βιτίνα. Εκεί. Και να γυρίσεις μετά πίσω. Και να μην λείψεις ούτε στη γυναίκα. Κοίταξε, ο λόγος που κατέληξα σε αυτό ποιος ήταν. Ότι κάποια στιγμή δεν μπορούσα να ακολουθήσω οικονομικά αράρ συνέχεια. Δηλαδή να είσαι συνέχεια στο δίνω να αλλάζω μοντέλο. Οπότε λες θα πάρω ένα διαχρονικό μεγάλο και εκεί θα μείνω. Κάποια στιγμή πράσαν τα χρόνια, φίλε. Δεν μπορούσαμε να κυνηγάμε συνέχεια την εξέλιξη. Γιατί η εξέλιξη θέλει και οικονομική δυνατότητα να την κυνηγά συνέχεια. Να πέσει ένα καινούριο, κάθε 3 χρόνια το αλλάζει. Αυτό το παίξαμε το παιχνίδι, κάποια στιγμή τέλος. Οπότε λες, θα πάρω Blackbird, θα πάρω ένα Hayabusa, κάτι το οποίο ναι, δεν είναι το 100% αυτό που θέλω, αλλά τουλάχιστον είναι ένα διαχρονικό μηχανάκι, μου αρέσει. Είναι κοντά στο αράρα, έχει ρίζες από αράρα, θα μείνω εκεί όμως. Τέλος. Εντάξει. Άλλης φιλοσοφίας δηλαδή η επιλογή. Όχι, Κώστα, εντάξει. Εγώ δεν έχω παράπονο σε αυτά που μου λες. Δηλαδή, σε ακούω. Ναι. Αλλά εγώ στο Βέλγιο δεν πάω με το Hayabusa. Με το παπί μπορεί. Κώστα, με παπί. Γιατί όχι. Πραγματικά με παπί. Ναι, γιατί όχι. Γιατί ναι, παπί. Χαλαρά, να το απολαύσεις οικολογικά. Οδηγάω και σε σκέφτομαι σιγά σιγά να απολαμβάνεις αυτά που δεν μπορείς να δεις με ένα αράρ. Γιατί πρέπει να στη σφαίρα, είναι το πας σιγά και το βλέπεις το τοπίο. Απελπιστικά σιγά όμως, Ναι, απελπιστικά σιγά. Ναι. Δηλαδή όταν λέμε πολύ σιγά, πολύ σιγά. Εντάξει. Άμα την αδέξεις ρε παιδί μου και έχεις υπομονή, πες μου τώρα, κάθεσαι σε ένα παπί ας πούμε, Ναι. και βλέπεις ένα δρόμο Ναι. και θες να περάσεις σε ένα δρόμο ο οποίος είναι λέμε τώρα 200 χιλιόμετρα και πηγαίνεις εσύ και ο δρόμος είναι ίδιος γιατί είναι Ασία, είναι κάτω. Ναι, είσαι μέσα στην έρημο. Τι κάθεσαι και κάνεις στο μυαλό σου μέσα σενάριο για να περνάει η ώρα να περνάς έναν δρόμο με ένα παπί. Φιλοσοφείς όλη τη ζωή σου. Τι λες τώρα. Έλατε. Δηλαδή μετά τη σειρά των 12 βιβλίων ταξιδιωτικών με μοτοσυκλέτα Σκέφτεσαι το 13ο βιβλίο. το οποίο θα είναι φυσικά φιλοσοφία. Βέβαια, ναι, μετά από αυτό το πράγμα, μετά από αυτή την εμπειρία της ευθείας. Κουλτούρα. Έλα. Κουλτούρα. Πραγματικά, ωραία. Και δεν μου λες και τι άλλο. Αμαζόνιος, μ' άρεσε αυτό. Και εμένα μου άρεσε πολύ. Δεν είχα ξαναμπεί μες στον Αμαζόνιο. Ήταν τελείως διαφορετικό το σκηνικό. Άλλη φάση. Εγώ έβλεπα τις αναρτήσεις που έκανες με τους μουσικούς, με τα σεβίτσε, πώς τα λένε αυτά τα ομάψάρια, τα... Ναι. αυτά, και ήμουν πολύ εντυπωσιασμένος. Πραγματικά μου άρεσε, αλλά ξέρεις τι μου άρεσε με σένα. Πώς κάνεις ρε φίλε τόσες γυναίκες να κάθονται να σου ποζάρουνε. Δηλαδή τι τους λες. Ένα ωραίο χαμόγελο. Φίλε, πρέπει να πετάς πολλούς δράκους γύρω-γύρω. Δεν ξέρω τι γίνεται. Δρακοπατέρας. Αυτή την ίδια απορία έχει η γυναίκα μου και αρχίζει και τις μπαίνουν ψηλή στα αυτιά. Καλά Σου το λέει, κάνω. μαλάκα, τι κάνεις εδώ πέρα. Όλες οι γυναίκες από δίπλα, τι γίνεται να μου. Άρα, Το χέρι σου μόνο στο κουμπί μου λέει, πουθενά αλλού. Στο φωτογραφικό λέει. ναι. Τέλος πάντων. Φοβερό αυτό που μου λες. Ποιο θεωρείς ότι ήταν το πιο έτσι, όχι δύσκολο, το πιο συναρπαστικό δηλαδή ταξίδι από αυτά που έχεις κάνει. Κοίταξε, το πιο συναρπαστικό και το πιο έτσι, ζωντανό ταξίδι που είχε μείνει και θέλω να το ξανακάνω πάλι ήταν όταν αναβιώσαμε τη διαδρομή του Μεγάλου Αλεξάνδρου.
Δεν ξέρω αν είσαι αρχαιολάτρης, Ιδρωποταμό, Βαβυλωνίες, Γαυγάμιλα από εκεί, η μάχη στη Σισού, κάτω στην Νόβα Σισίγουα. Σ' αρέσει το Ναι, το ιστορικό. Εντάξει. Πάντα με τη σημεούλα. Πάντα με τη σημεούλα, γιατί εντάξει, είμαι περήφανος που είμαι Έλληνας, είμαι περήφανος να δείχνω στους άλλους την ιστορία μας. Εντάξει, γιατί όχι. Ξέρεις ποια είναι η πιο ωραία φωτογραφία σου που έχω δει? Όχι ποιοτικά, γιατί έχεις κάνει πολύ ωραίες φωτογραφίες. Η πιο είναι και να με συγχωρέσει ο κόσμος, γιατί είμαστε στο event και είναι λίγο κλειστή η φωνή μου. Η πιο ωραία φωτογραφία που είναι το κερατάτι έχει βγάλει. Αυτή με το Ζουλού, φίλε. Ζουλού. Ναι. Έχεις μια φωτογραφία με 3 Ζουλού. Α, όχι, δεν είναι Ζουλού. Είναι από τους Μασάι. Μασάι. Ναι, κάτι που είναι μαύροι με κάτι που έχουν βάψει τα πρόσωπά τους. Ναι. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Την επόμενη φωτογραφία όμως δεν την είδες. Ναι, ήσουν σε κατσαρόλα. Μέσα σε ένα καζάνι με κνόρ μέσα και με μαγειρεύανε. Φίλε, σου βάλανε κνόρ. Ναι, ρε, να νοστιμεύσω. Όχι, ρε. Σιτεμένο κρέας, λέει, δεν το φάμε, δεν γίνεται. Αμαρτία από το Θεό. Έλαντε. Αμαρτία από το Θεό. Η τρίτη φωτογραφία στη συνέχεια. Ποια? Το καζάνι στην πλάτη και να τρέχω. Φίλε, το πήρε στην πλάτη. Τι να κάνω, δεν μπορούσα να βγει αλλιώς. Τα καρότα τα άφησες να πέσουν κάτω. Α, τα καρότα. Εντάξει, το λιγότερο. Εντάξει, τέλος. Κωνσταντίνε. Ναι. Λοιπόν, για ποιο λόγο να ταξιδέψει κάποιος με μοτοσυκλέτα? Απλά γιατί με τη μοτοσυκλέτα ζεις το ταξίδι. Είσαι πάνω στον δρόμο, είσαι μέσα στο όνειρο, έχεις σε επαφή με τα στοιχεία της φύσης. Βρέξει, βρέχεσαι. Έχει ωραίο καιρό, το νιώθεις. Μυρίζεις μυρωδιές της φύσης. Είσαι μέσα ακριβώς σε αυτό που λέγεται ταξίδι. Όπως λέει και ένας φίλος, με τη μοτοσυκλέτα ταξιδεύεις. Με το αυτοκίνητο απλά μεταφέρεις το σώμα σου, τίποτα παραπάνω. Ποια θεωρείς ότι είναι η καλύτερη ήπειρο για να ταξιδέψει κάποιος? Πιστεύω ότι η Ασία έχει πολλά στοιχεία να δώσει σε έναν ταξιδιώτη. Έχει ποικιλία πολιτισμών, τοπίων, θρησκειών. Είναι δηλαδή ένα μοσαϊκό ταξιδιωτικό το οποίο δεν βρίσκεις πουθενά άλλου. Κάθε χώρα ουσιαστικά είναι και κάτι διαφορετικό. Και αυτό είναι πολύ πολιτισμική δηλαδή. Μπράβο, και αυτό είναι που με συναρπάζει. Γιατί μετά που θα περάσει τα σύνορα του Ιράν και θα μπει στο Πακιστάν ή στην Ινδία, αλλάζει πολιτισμό, αλλάζει εικόνες, αλλάζει γεύσεις, αλλάζει τα πάντα. Στη συνέχεια, από την Ινδία, αν περάσει την Ταϊλάνδη, έχει άλλα ακούσματα, έχει άλλα ερεθίσματα, έχει άλλα πράγματα να βιώσει. Οι άνθρωποι είναι καλοί σε ένα ταξίδι ή πρέπει κάποιος να φοβάται τους ανθρώπους σε ένα ταξίδι? Τους άλλους πολιτισμούς, όλα αυτά τα πράγματα? Όχι, άμα δείξει το σεβασμό και την κατανόηση απέναντι στον άλλο πολιτισμό και στη διαφορετικότητα του άλλου πολιτισμού απέναντι στο δικό σου, πιστεύω ότι δεν έχει πρόβλημα. Δεν έχω αντιμετωπίσει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Αν νομίζω ότι ο κίνδυνος είναι μια μικροκλοπή, εντάξει, συμβαίνει και στο καλύτερο το σπίτι και δεν μπορεί να σε κλέψουν οτιδήποτε. Αλλά από τη στιγμή που υπάρχει ο σεβασμός απέναντι στον άνθρωπο και στον πολιτισμό του, σε μια χώρα που επισκέπτεσαι, εντάξει, δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Εμείς τώρα, επειδή έχουμε να πάμε σε έναν και μοναδικό προορισμό με αυτή τη Ρο 12, ναι. Διάλεξε ποιο προορισμό και πες τον μου. Μέση Ανατολή, Συρία, Ιορδανία. Πάμε. Άκου λέει, έτοιμος. Φύγαμε. Έλα, let's go. Να πω ότι αυτό το βιβλίο εδώ πέρα, από εδώ γνώρισα τον Κώστα, στους δρόμους της Αυστραλίας, τον έβλεπα δηλαδή στο Facebook κλπ. Και δεν ήξερα. Και μου το έφερε ο φίλος μου Θανάσης ο Μουρίκης, μου το έφερε τώρα αυτό το βιβλίο. Και έχει μέσα και την υπογραφή του. Τώρα θα έχω και την υπογραφή του συγγραφέα μαζί με την υπογραφή του φίλου μου. Είσαι φανταστικός. Ευχαριστώ για την υπομονή σου.